Ναι. Λοιπόν, θα πάμε να κάνουμε τη τεχνική του καταπέλτη. Okay. Λίγο να κάνουμε αυτό. Αν είναι καταπέλτη. Είσαι καταπέλτη. Χρησιμοποιούμε περιοχή και όχι στόχο. Περιοχή. Άρα, όταν χρησιμοποιούμε περιοχή, το φάουλ είναι όταν δεν μπαίνει στην περιοχή. Ενώ στο στόχο το κέρδος όταν το πετυχαίνουμε. Πάμε λοιπόν να το κάνουμε με το καταπέλτη. Ο καταπέλτης είναι η τεχνική στην οποία χτυπάμε στο σημείο επαφής στην μπάλα. Μετά, ναι, πρέπει να το δεδομένα. Πάμε στην επαφή. Μετά πάμε στη θέση χτυπήματος. Και από τη θέση χτυπήματος πάμε μέχρι το παγκόσμιο σημείο αναφοράς. Που με το ένα χέρι ταυτίζονται αυτά τα δύο. Με τα δύο είναι εδώ. Και μετά πάμε πλήρες άνοιγμα με πλήρες κλείσιμο. Να υπενθυμίσω ότι στην τεχνική του καταπέλτη ο χρόνος που είναι η επαφή από εδώ μέχρι εδώ, που πάω την μπάλα, είναι ίδιος χρόνος από όταν ανοίγω πίσω, πιο πίσω, η ρακέτα από εδώ μέχρι εδώ, και είναι ίδιος χρόνος από εδώ μέχρι εδώ όταν κάνω την πλήρη κίνηση. Okay. Okay. Από θέση χτυπήματος μέχρι σημείο επαφής είναι ο ίδιος χρόνος. Όχι. Αυτό λέγεται καταπέλτη, παίρνεις φόρα. Μας μας ενδιαφέρει ο χρόνος από το σημείο επαφής και μετά. Οπότε, τώρα συνδυάζουμε δύο πράγματα. Το ένα που συνδυάζουμε είναι το όχι, το άλλο που συνδυάζουμε είναι ο καταπέλτης και μετά θα συνδυάσουμε και το φλέξιλο. Οπότε το μόνο που κάνεις τώρα είναι αυτό, είσαι εδώ ας πούμε. Και μετά θα βάλουμε και λίγο και θα το ολοκληρώσουμε αυτό με το ρυθμό επίσης. Οπότε χτυπάς την μπάλα. Με σκάσιμο. Και χωρίς σκάσιμο, γιατί δεν είναι εύκολο με σκάσιμο πάντα. Οπότε ας το κάνουμε με σκάσιμο όμως, Όχι, μέχρι πουθενά. Από σημείο επαφή σε σημείο επαφή. Και προσπαθείς να πάω στο στόχο. Αυτό να έρθω από εδώ, νομίζω είναι καλύτερα. Να έχω και τη ζάντα δίπλα μου, δεν πειράζει. Ωραίο θα είναι να φέρουμε και ένα καλάθι αργότερα. Ναι. Αλλά δεν μας ενδιαφέρει ρε τώρα. Να Τώρα και σκηνές ρε, it's okay. Δηλαδή παίρνουμε πάρα πολύ υλικό σήμερα. Ωραία. Να πάρουμε το περισσότερο υλικό. Ωραία. Για πάμε. Αυτό που λέγαμε λοιπόν. Ναι, πρέπει να περάσει το φιλέ τουλάχιστον. Την πρώτη, Στο επίπεδο σου πρέπει να μπορεί. Τώρα, από θέση χτυπήματος, τέρμα πίσω, τέρμα κάτω, χωρίς να γυρίσεις, δεν γυρίζεις, είναι γιόγκα η φάση εδώ. Έδωσε χεράκια μέχρι παγκόσμιο σημείο αναφοράς. Τώρα όμως πρέπει να πάει στο στόχο. Ναι. Άρα το κάνουμε αυτό μέχρι να μπει στην περιοχή. Σου λυγίζει το αριστερό χέρι, κράτω το δεδομένο. Αν η μπάλα δεν σε βολεύει που πετάω, μην τη χτυπάς καθόλου. Αυτή είναι ωραία μπάλα. Αλλά δεν μπήκα. Όχι, δεν μπήκε. Κάρα λίγο, Όχι, λυγίζεις αριστερό χέρι. Ναι, εκεί. Είπαμε πως εδώ με το... Καμία δεν κάνει. Πού, πες μου, δώσ' μου feedback, πιο δεξιά. Λίγο πιο δεξιά. Λίγο πιο δεξιά σου. Ναι, Γεια. Πάμε πάλι. Γεια. Ωραία. Και πάμε τώρα από άνοιγμα πίσω κανονικό. Άρα από γενικά όταν ανοίγω, έχω την εντύπωση ότι ανοίγω έτσι. Δεν κάνω αυτό. Κοίταξε, έστω και... πήγαινε σε χτυπήματος. Πέντε στο αριστερό χέρι. Από εδώ λοιπόν, χωρίς να σπάσει το αριστερό χέρι, πήγαινε όσο πάνω μπορείς, πάνω και από εκεί πήγε. Άρα από εδώ, όπως είσαι εδώ,
όπως εδώ, είσαι λίγο πάνω και φεύγεις. Δηλαδή δεν σου λέω φέρτε εδώ, μην αλλάξεις το στυλ σου, αλλά αυτό που ήδη κάνεις, κάνε πιο πολύ extension. Okay. Άρα λοιπόν τώρα από extended φεύγεις μέχρι το τελείωμα. Εντάξει, πάμε, άνοιξε και μείνε. Μέχρι τέρμα. Μέχρι τελείωμα. Μέχρι τελείωμα. Μπορείς να λυγίσεις και λίγο το δεξιπόδι. Οκ. Πάμε μία τριάδα. 1, 2, 3. Μισό. Περίμενε. Από εδώ. Όχι. Από εδώ. Όχι. Από εδώ. Από εδώ, 1. Ναι. Και τη τριάδα που κάναμε. Το ένα δεν έχει προετοιμασία, δεν έχει και τελείωμα. Το άλλο έχει μισή προετοιμασία, μισό τελείωμα ας πούμε. Εντάξει. Αλλά θέλουμε να πετύχουμε και τα τρία. Το πρώτο να περάσει το φιλέ και τα άλλα δύο να πάνε στο στόχο. Να μπουν μέσα στο στόχο. Οκ, πάμε δεύτερο. Πάμε τρίτο. Μπορούμε να το κάνουμε και ως εξής. Τώρα κάνουμε εντάξει και λίγο τύπου προπονητική. Μία επιλογή είναι και κάνεις το πρώτο, ας πούμε δεν περνάει το φιλέ. Πάμε πάλι το πρώτο. Μία άλλη επιλογή είναι, επειδή είναι τρία, πάμε το πρώτο, το δεύτερο, το τρίτο κάθε φορά και αν χάνεις ένα από τα τρία, συνεχίζουμε και στα υπόλοιπα, αλλά το παραλαμβάνουμε όλα από την αρχή. Δηλαδή δεν έβγαλες το πρώτο, συνεχίζουμε δεύτερο, τρίτο και πάμε πάλι από την αρχή. Πάμε πάλι από την αρχή τώρα. Άρα δεύτερο. Ή θες να το επαναλάβεις? Δεύτερο. Ναι. Ωραία. Προτιμώ. Έλα, δώσε λίγο. Είναι και οι μπάλες. Βασικά και τα πόδια μου. Ωραία. Δεν είναι μόνο τα χέρια. Μπορώ να το ξανακάνω άλλη μια αυτό. Ναι, ναι. Ωραία. Πάμε. Όχι. Έλα λίγο, φέρνω πάνω τα χέρια. Οκ, πάμε άλλη μία. Θέλω να το καταφέρω. Ναι. Θέλω να τα καταφέρω. Ωραία, πάμε. Πάμε. Έλα, πίσω. Αυτό ήταν τέλειο. Αλλά δεν κάναμε το δεύτερο. Δεν κάναμε το δεύτερο. Έκλεισε τον νόμο. Ναι. Ωραία. Πάμε άλλη μία. Ναι. Θα δεις τι ωραίο σετάκι θα κάνουμε. Πάμε πάλι. Ωραία. Κοίτα εδώ ρε μάνα, θα μας πει. Ωραία, πάμε δεύτερο. Λοιπόν, κάνουμε συνδυασμό πρώτο, τρίτο. Μην κάνουμε πρώτο, δεύτερο, τρίτο. Κλείνεις το αριστερό. Δεν πειράζει, πάμε τρίτο. Ωραία. Τώρα, όπως είσαι εκεί, κάνεις ένα smash. Όχι. Κάνουμε ένα σερβί, κάνεις ένα σερβί. Οκ. Όπως είσαι, μπορείς να αλλάξεις θέση. Οκ. Προσπαθείς να πάει στην ίδια περιοχή. Οκ. Πάμε το βασικό αυτό. Γυρνάς πλάι.
Ωραία, κλείσε αγκώνα καλά. Ωραία. Και τώρα αυτό που κάνουμε πριν προχωρήσουμε σε οτιδήποτε άλλο είναι πάντα κάνουμε την ολοκλήρωση τη λεγόμενη. Οπότε, όπως κάναμε τις προάλλες που κάναμε στα forehand, συγγνώμη, στα service αν αλλάζει κάτι μετά τις ασκήσεις, έτσι και τώρα θα κάνουμε αν αλλάζει κάτι στα backhand μετά τις ασκήσεις που κάναμε. Οπότε, το βασικό backhand είναι 3 βήματα, οπότε είναι, όπως είμαι εδώ, θες ετοιμότητα, 1, 2, 1, 2, 3. Συγγνώμη, κάνεις με 2 χέρια, συγγνώμη. 1, 2, 3. Εντάξει, στα 2 χέρια αυτό πατάει εκεί. Συγγνώμη, ψιλοχάθηκα, αλλά... Τι. Ωραία, δύσκολο σήμερα. Ευχαριστώ. Και θα σου πω, ήταν σου πήγαινε πάρα πολύ. Θα σου πήγαινε πάρα πολύ γραμμές μπλούζα και συγκεκριμένη τη φοράω σήμερα. Οκ. Θα σου πήγαινε πάρα πολύ σε λευκό μαζί με αυτό το υπέροχο πετάκι που σου πάει πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Λοιπόν, επειδή και τώρα τόση ώρα αυτό, Ωραία, πάμε. Οπότε όπως είσαι εκεί, ναι, κάτω χωρίς μπάλα, έτσι κάνω? όπως είσαι. Όχι, θες ετοιμότητα. ναι, 1, 2, 3. Όλο το χτύπημα. 1, 2, Ναι, 3. Αυτό. Να πάει στο στόχο. οκ. Αυτό είναι το βασικό backhand. Αυτό είναι το βασικό. Οπότε πάντα το κάνουμε. Και δεν θα αισθάνεσαι κάποια αλλαγή, κάποια μεταβολή. 1, 2, 3. 1, πολύ κοντά σου. Ναι. 1, 2, 3. Πού πήγε. Κοντά ήμουνα. Ωραία, πάμε. Out, αλλά κοντά ήμουνα. Δεν πειράζει, εντάξει, οκ. Πάμε. 1, 2, 3. Αυτό ήμουν εξαιρετικά μέσα. Ωραία. Πώς αισθάνεσαι στα χτύπημα. I like it. Ωραία. Πάμε λοιπόν άλλη μία. 1, 2, 3. Ωραία. Προχωράμε τώρα. Κάνουμε μια παύση για μπάλες και προχωράμε, εμβαθύνουμε στο ίδιο. Okay. Αυτό γενικά το πρόβλημα που